Γεια σας! Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία, με αγάπη και με πολλές ευτυχισμένες στιγμές δίπλα σε αγαπημένους σας ανθρώπους. Σήμερα, εκτός από τα χρόνια πολλά, ήρθα να σας ενημερώσω ότι ξεκινάμε και μία νέα σειρά. Φυσικά, η σειρά μας Φυσική Αγωγή και Αναπηρία δεν θα σταματήσει, δεν έχει τελειώσει ακόμη, αλλά ενδιάμεσα θα εκτιλήσεται η νέα μας σειρά, η οποία αφορά στον αυτισμό και τη φυσική αγωγή και θα αναφερθούμε σε μερικά μικρά tips, δηλαδή μερικά πραγματάκια τα οποία πρέπει να έχουμε υπόψη και να φροντίζουμε να συμβαίνουν, ώστε το μάθημα φυσικής αγωγής ή ο προσαρμοσμένος αθλητισμός που αφορά σε άτομα με διαταραχή αυτιστικού φάσματος να είναι όσο πιο επικερδής γίνεται, όσο πιο ωφέλιμος για εκείνους και φυσικά να τους προάγει την υγεία και την ψυχαγωγία μέσα από δραστηριότητες οι οποίες τους αρέσουν, τους ευχαριστούν και γενικά να τους κάνουμε να εντάξουν την φυσική δραστηριότητα στη ζωή τους. Σήμερα λοιπόν, στο πρώτο μας επεισόδιο, θα αναφερθούμε στο πρόγραμμα. Τι πάει να πει πρόγραμμα? Πρόγραμμα μπορεί να είναι οι δραστηριότητες που θα εκτελέσουν οι ασκούμενοι μας μέσα σε μία ημέρα ή μέσα στην εβδομάδα ή μέσα στο μήνα. Γενικά, όλοι μας χρειαζόμαστε να γνωρίζουμε τι δραστηριότητες ή τι ασκήσεις θα κάνουμε κάθε φορά στην προπόνησή μας. Όταν πάμε στο γυμναστήριο, ο προπονητής μας πάντοτε φροντίζει να μας έχει ένα πλάνο δραστηριοτήτων και ασκήσεων της ημέρας. Ξέρουμε δηλαδή, ότι θα ξεκινήσουμε με λίγο αερόβια, κάνοντας διάδρομο για 10 λεπτά, στη συνέχεια θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις ενδυνάμωσης, στο τέλος διατάσεις. Ένα απλό πρόγραμμα. Έτσι λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να φροντίζουμε να ενημερώνουμε τους μαθητές μας σχετικά με το πρόγραμμα της ημέρας. Μπορεί να χρειαστεί να γνωρίζουν και της εβδομάδας και του μήνα, να θέλουν να είναι ενημερωμένοι, αλλά συνήθως μας ενδιαφέρει της ημέρας, δηλαδή από τη στιγμή που θα ξεκινήσουμε την προπόνηση ή το μάθημα, μέχρι και το τέλος. Ωστόσο, το πιο σημαντικό στοιχείο σε αυτό είναι το οπτικοποιημένο πρόγραμμα. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχουν άτομα αυτιστικά, τα οποία να θέλουν απλά να ακούσουν τις ασκήσεις τους προφορικά. Δεκτό. Και όντως μπορεί να λειτουργούν έτσι και αυτό όχι μόνο να μην τους αποσυντονίζει, αλλά να τους οργανώνει κιόλας. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα εδώ? Όταν πρέπει να κάνουμε πολλές δραστηριότητες, δηλαδή μπορεί να έχουμε κάποια δραστηριότητα στην σκάλα συντονισμού, την επιδαπέδια σκάλα, και εκεί να πρέπει να κάνουμε 10 ασκήσεις, μόνο σε αυτό το κομμάτι. Και έπειτα να έχουμε π.χ. ασκήσεις με σκηνάκια, ασκήσεις με μπάλα, τρέξιμο, και όλα αυτά να αποτελούνται από πολλές διαφορετικές δραστηριότητες με το ίδιο υλικό. Οπότε εκεί είναι που γίνεται λίγο πιο δύσκολο το να θυμηθεί το άτομο απέναντί μας τις ασκήσεις μας. Και μη γελιόμαστε, και εμείς ως προπονητές και ως καθηγητές φυσικής αγωγής πάντοτε έχουμε γραμμένο το πρόγραμμα που θα ακολουθήσουμε σε κάθε μάθημα. Οπότε, για να μην υπάρχει σύγχυση και το άτομο απέναντί μας να ξέρει τι πρόκειται να κάνει από την αρχή μέχρι το τέλος με κάθε λεπτομέρεια, μπορούμε να το κάνουμε οπτικό. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με εικόνες, είτε και κανονικά γράφοντας τις ασκήσεις, αρκεί το άτομο να μπορεί να ανατρέχει σε αυτό για να ξέρει τι ακολουθεί. Έτσι λοιπόν, φροντίζουμε ανάλογα με τις ανάγκες του ασκούμενου που έχουμε απέναντί μας, να δημιουργήσουμε είτε ένα οπτικοποιημένο πρόγραμμα, το οποίο για παράδειγμα μπορεί να δείχνει το γήπεδο, το ταρτάν, στο οποίο στην αρχή θα τρέξουμε, έπειτα κάποιες διατάσεις ανάλογα με την ηλικία και το επίπεδο του ασκουμένου. Στη συνέχεια μπορεί να δείχνει απλά μία μπάλα για να δείξουμε ότι θα παίξουμε με τις μπάλες. Δεν είναι ανάγκη να έχει όλες τις λεπτομέρειες, ότι θα πάρω την μπάλα, θα ρίξω την μπάλα, θα την περάσω κάτω από τα στεφάνια, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο μπορεί να βάλουμε. Αρκεί να έχει την μπάλα στο να γνωρίζει το άτομο ότι θα παίξουμε με την μπάλα. Ή όταν μιλάμε για ενήλικες ή για εφήβους, μπορεί να δείχνει μια άσκηση κοιλιακών. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάνουμε μόνο αυτή την άσκηση, αλλά το παιδί ξέρει ότι θα κάνουμε κοιλιακούς. Αν μετά θέλουμε να δώσουμε παραπάνω λεπτομέρειες, είναι σε θέση ο απέναντί μας να κατανοήσει, ή μάλλον όχι. Αναιρώ αμέσως τώρα αυτό που είπα και θα πω ότι πάντα πρέπει να δίνουμε πληροφορίες, ακόμη και αν το άτομο απέναντί μας είναι μη λεκτικό, ακόμη και αν θεωρούμε ότι δεν χρειάζονται. Μπορεί να είναι ένα παιδί έκτης δημοτικού, το οποίο να ξεκινάει σταδιακά την ενδυνάμωσή του με το βάρος του σώματος και του έχουμε βάλει κοιλιακούς. Και έχουμε βάλει δύο διαφορετικές ασκήσεις. Βλέπει
την εικόνα των κοιλιακών, αλλά εμείς φροντίζουμε να του πούμε ότι κοίταξε να δεις, θα κάνουμε 3 σετ από 10 επαναλήψεις, λέω εγώ τώρα για παράδειγμα. Πρώτα θα πετάμε έτσι την μπάλα, μετά θα κάνουμε έτσι τον κορμό μας. Είναι πολύ σημαντικό να δώσουμε αυτές τις πληροφορίες, ακόμη και αν τις θεωρούμε μη αναγκαίες. Και συνεχίζοντας, γιατί άνοιξα παρένθεση, μπορούμε να βάλουμε ας πούμε μετά μία άσκηση στη σκάλα για ενδυνάμωση, να ανεβοκατεβαίνουμε μια σκάλα στο στάδιο και στο τέλος να βάλουμε την εικόνα από τις διατάσεις, και αυτό δεν σημαίνει θα κάνουμε μία άσκηση για διατάσεις, θα κάνουμε ας πούμε 5-10. Σε αντίστοιχη περίπτωση, όταν κάνουμε το πρόγραμμα γραπτός, μπορούμε είτε τόσο κωδικοποιημένα να τα βάλουμε σε λεξούλες, ας πούμε τρέξιμο, κοιλιακούς, σκάλα συντονισμού, διατάσεις, τέλος. Είτε να τα γράψουμε όπως τα γράφαμε κανονικά ένα πρόγραμμα για έναν ασκούμενο στο γυμναστήριο, γράφοντας τα σετ και τις επαναλήψεις, τη σειρά ακριβώς με την οποία θα εκτελεστούν και όλη την γκάμα των ασκήσεων που θα ακολουθήσουμε. Όλα αυτά φυσικά προσαρμόζονται στο άτομο που έχουμε απέναντί μας και είναι στην κρίση μας να δούμε αν θα προσθέσουμε ή αν θα αφαιρέσουμε πληροφορίες, αλλά πάντοτε φροντίζουμε να τα λέμε όλα προφορικά, να δίνουμε σαφείς εντολές, να ενημερώνουμε, να δίνουμε οδηγίες και να δίνουμε τις κατάλληλες πληροφορίες. Ούτε περισσότερες, ούτε λιγότερες. Σίγουρα όμως αυτό ακριβώς που θα κάνουμε. Και κλείνοντας με αυτό το πρώτο tip, μπορούμε να πούμε ότι σαν όφελος έχει το άτομο να οργανωθεί, να συγκεντρωθεί περισσότερο, να προσαρμοστεί στις συνθήκες, δηλαδή να γνωρίζει τι θα κάνει, πώς θα το κάνει, πότε θα το κάνει, γιατί θα το κάνει πολλές φορές, να γνωρίζει τον λόγο ύπαρξης αυτής της δραστηριότητας ή της άσκησης, και έτσι φυσικά θα έχει ωφέλη και στην δική του απόδοση, καθώς θα μπορεί να είναι 100% εστιασμένος σε αυτό που κάνει, να μην αγχώνεται για το πότε θα τελειώσει, τι θα κάνει μετά, τι θα γίνει γενικότερα, πότε θα φύγει κάποια, πότε θα έρθει κάποια, όλα αυτά που μπορεί να τον αγχώνουν, και έτσι έχουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα από άποψης συμμετοχής, από άποψης διάθεσης και ψυχολογίας και φυσικά από άποψης υγείας, καθώς έτσι ωφελείται πολύ περισσότερο στην κινητική του και τη σωματική του απόδοση, στην αντοχή του, στην ενδυνάμωση, σε οποιοδήποτε τομέα έχουμε θέσει ως στόχο. Πρώτο tip λοιπόν, το οπτικοποιημένο πρόγραμμα. Πείτε μου αν το έχετε χρησιμοποιήσει, σε τι σας έχει ωφελήσει, τι θα προσθέτατε ή τι θα αφαιρούσατε από αυτά που είπα, τι έχει βοηθήσει το δικό σας ασκούμενο να αποδώσει καλύτερα και να διαχειριστεί ένα μάθημα, μια προπόνηση με καλύτερο τρόπο, και γενικά πείτε μου την εμπειρία σας για τα οπτικοποιημένα προγράμματα. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, κάντε ένα like και αφήστε το δικό σας σχόλιο από κάτω. Φυσικά θα απαντάω σε όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο με το tip νούμερο 2. Γεια σας!